Παρθενώνας. Είναι έτσι, δεν είναι? Τι είναι ο Παρθενώνας? Ούτε καζίνο, ούτε θέατρο, ούτε στάδιο, ούτε τίποτα. Ο ναός της Αθηνάς. Ναός είναι. Τι δείχνει αυτό? Ότι οι Έλληνες ανέκαθεν είχαν αυτή τη σχέση με τα θεία και αυτή τη σχέση την εκφράζαν με ό,τι καλύτερο και ό,τι πιο ευγενικό και πολιτισμένο είχαν. Και αυτά τα δείγματα του πολιτισμού σήμερα βλέπετε έρχονται από όλο τον κόσμο να τον θαυμάσουν τον Παρθενώνα. Αλλά δυστυχώς από όλον τον κόσμο εμάς τους Έλληνες μας έχουν, να μην πω, έκανα την κίνηση και καταλαβαίνετε. Γι' αυτό λοιπόν η Παναγία σήμερα όσο ποτέ άλλοτε ας την παρακαλέσουμε έτσι να σκεπάζει και πάλι την Ελλάδα. Να δίνει σε όλους μας τη φώτιση και τη δύναμη ώστε να συνεχίσουμε την ελληνοορθόδοξη παράδοση και να συνεχίσουμε και εμείς αυτή την ιστορική πορεία των προγόνων, γιατί είτε το θέλουμε είτε δεν το θέλουμε, παράδοση σημαίνει ανανέωση. Παραδίδω αυτή τη σημαία την προηγούμενη χρονιά, κάποια άλλα παιδιά την κρατούσαν. Φέτος την κρατούν αυτά τα παιδιά, του χρόνου κάποια άλλα. Την παραδίδουν ο ένας στον άλλον και αυτή είναι η παράδοση. Η συνέχεια, η ανανέωση, η πορεία. Αυτή την πορεία του ελληνικού έθνους που ο Χριστός και ο Θεός μας την ευλογεί, η Παναγία τη σκεπάζει και αυτήν είναι που έδωσε πραγματικά το μεγαλείο της ψυχής στους Έλληνες φαντάρους σε εκείνα τα κρύα βουνά της Αλβανίας και της Πίνδου, έτσι ώστε να έχουμε το μεγαλείο αυτό σήμερα, το μεγαλείο και το δώρο της ελευθερίας, όπως είπα και πριν από 15 σχεδόν μέρες, την 13η Οκτωβρίου που γιορτάσαμε τα ελευθέρια της πόλεως μας. Αυτό το μεγαλείο της ελευθερίας, αυτό το μεγάλο δώρο του Θεού έγινε με θυσία αίματος, με θυσία ζωής. Έτσι λοιπόν και εμείς είμαστε υποχρεωμένοι απέναντι των προγόνων μας, είμαστε δέσμοι της θυσίας μας, είμαστε και εμείς υποχρεωμένοι ώστε να πούμε και εμείς το όχι στον κάθε είδους βάρβαρο σύγχρονο, ο οποίος έρχεται όχι απλά να καπηλευθεί τα ιερά και τα όσια της πατρίδας μας, αλλά έρχεται να επιβουλευτεί αυτή την πατρίδα μας. Όσο ποτέ άλλοτε είναι πολύ επίκαιρο το όχι του Έλληνα εκείνου, ο οποίος πραγματικά εξ ονόματος όλου του ελληνικού έθνους αντέταξε με στεναρή φωνή και δύναμη αυτό το όχι ενάντια στην κάθε είδους κατάκτηση, στην κάθε είδους δουλεία. Και άρχισε αυτή η ωραία αντίσταση του Έλληνα παντού. Αντιστάθηκε με νύχια και με δόντια, με οποιοδήποτε τίμημα ενάντια στον κατακτητή, ενάντια στη δουλεία. Έτσι λοιπόν και εμείς αδελφοί μου, ας αγωνιστούμε να μην κατακτηθούμε από αυτούς οι οποίοι έρχονται να υποδουλώσουν την πατρίδα μας, έρχονται να υπονομεύσουν την εθνικότητά μας, έρχονται να υπονομεύσουν την ίδια μας τη ζωή. Το πρόβλημα δεν είναι το οικονομικό, δεν είναι τα μνημόνια. Το πρόβλημα είναι η εθνική δουλεία. Το πρόβλημα το μεγάλο είναι ότι ο αφελληνισμός ο οποίος γίνεται με πολλούς και διαφόρους τρόπους, όχι μόνο με θέματα εθνικά, αλλά και κυρίως αυτό που τώρα βλέπω αρχίζει σιγά σιγά να φαίνεται με το θέμα το δημογραφικό. Αυτός είναι ο χειρότερος αφελληνισμός μας. Το ξέρετε ότι το 2050, σύμφωνα με τα δεδομένα της Ελστάτ, που είναι η επίσημη στατιστική υπηρεσία της πατρίδας μας,
ο πληθυσμός της Ελλάδας θα μειωθεί κατά 2 εκατομμύρια. Έχουμε 2018, το 2050 κοντά είναι, δεν είναι και πολύ μακριά. Με τα δεδομένα λοιπόν αυτά, το 2050 νομός Γρεβενών δεν θα υπάρχει. Θα υπάρχουν μόνο Γρεβενιώτες, οι οποίοι θα είναι παντού, αλλά εδώ πλέον τα χωριά μας και οι πόλεις μας πάει, τελείωσε. Κάθε χρόνο, το ξέρετε, σβήνει ένα μεγάλο χωριό εδώ σε εμάς. Αυτό λοιπόν, εδώ πρέπει και εμείς να αντισταθούμε, να πούμε όχι σε αυτούς τους κάθε είδους εχθρούς που επιβουλεύονται όχι μόνο την παρουσία μας και την κυριότητά μας, αλλά την ίδια τη ζωή. Έτσι λοιπόν, αδερφοί μου, η Παναγία ασκεπάζει το έθνος των Ελλήνων. Ας μας δίνει όλους δύναμη και φώτιση να αντιστεκόμαστε στις κάθε είδους επιβουλές, στις κάθε είδους πονηρές διαθέσεις της παγκοσμιοποιημένης νοοτροπίας και τακτικής, έτσι ώστε να μπορούμε ελεύθεροι σαν γνήσιοι Έλληνες και Ορθόδοξοι χριστιανοί να συνεχίσουμε να ζούμε και να παραδώσουμε την πατρίδα μας σε αυτούς εδώ που έχουμε μπροστά μας, που είναι η ελπίδα μας και η παρηγοριά μας. Αμήν.